Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, φίλοι μου, παρακολουθώ εδώ πέρα το τελευταίο διάστημα, το τελευταίο καιρό, βγαίνουν πολλοί και πολλές μάλλον εδώ πέρα στο TikTok, να διαφημίσουν αρώματα. Δεν υπάρχει αυτός ο τρόπος που διαφημίζετε τα αρώματα, είναι λες και δουλεύετε ρε παιδιά σε ροζ γραμμή. Είναι δυνατόν? Ναι, αυτό είναι ένα άμπερι λουλουδένιο άρωμα το οποίο θα το πάρετε και έχει μέσα αυτό και θα φάτε. Τι είναι αυτά τα πράγματα ρε παιδιά? Δεν είναι πράγματα αυτό, δεν μπορείς να διαφημίσεις έτσι άρωμα, δεν είναι αυτός ο σωστός τρόπος να διαφημίσεις ένα άρωμα και να κάνεις τον άλλο να το αγοράσει. Ελάτε τώρα λοιπόν να σας δείξω εγώ ποιος είναι ο σωστός τρόπος να διαφημίσεις άρωμα. Έλα λοιπόν να σου δείξω εγώ ένα unisex, ένα αντρικό και ένα γυναικείο άρωμα για φθινόπωρο τώρα. Είναι τρία αρώματα καταπληκτικά. Αυτά τα τρία λοιπόν αρώματα θα πάρεις, δεν θα σου πω τι έχουν μέσα, θα μπεις μες στο site να τα δεις μόνοι σου. Το πρώτο άρωμα το οποίο είναι unisex και για άντρες και για γυναίκες είναι το μπαραόντα του Νασομάτο. Δεύτερο άρωμα λοιπόν το οποίο είναι γυναικείο και είναι από το Armani την Privé σειρά, είναι το Magenta Tanzanite. Τρίτο άρωμα αντρικό, το οποίο θα κάνει πάταγο και κάνει πάταγο, είναι το Layton από Parfums de Marly. Όπως σας είπα, θα μπείτε μέσα στο site να τα δείτε στο www.secretsparfum.com. Μπείτε μέσα στο site, μπείτε να διαβάσετε τις νότες, να δείτε τι είναι αυτά τα τρία αρώματα που σας προτείνω για άντρες και για γυναίκες. Έτσι, αυτός είναι ο σωστός τρόπος να διαφημίσεις ένα άρωμα και αυτά είναι τα αρώματα που θα κάνουν πάταγο φέτος και πάλι το χειμώνα.